Βρισκόμαστε στο οδόφραγμα του Λίδρα Πάλας που βρίσκεται εκεί, που φαίνεται πίσω μας. Και εδώ έχουμε κάποιες ιστορικές πληροφορίες σχετικά με το περιστατικό που συνέβη το 1996. Ναι, συγκεκριμένα, παιδιά, τον Αύγουστο του 1996 είχαμε μία διαμαρτυρία από μοτοσυκλετιστές. Μπορούμε να δούμε και κάποιες φωτογραφίες κάτω εδώ. Μία πορεία από αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι έκαναν ουσιαστικά, διαμαρτυρήθηκαν με τις μοτοσυκλέτες τους και είχαμε ένα περιστατικό όπου ένας από αυτούς πιάστηκε σε σειρματόπλεγμα και προσπάθησε να φύγει. Ένας άνθρωπος από την πορεία κατάφερε να τον αφαιρέσει από το σειρματόπλεγμα και μπλέχτηκε ο ίδιος τέλος πάντων στο σειρματόπλεγμα και τελικά δυστυχώς τον πιάσανε μέλη των γκρίζων λύκων και τον σκότωσαν. εκτέλεσαν. Τον ξυλοκόπησαν. Όπως βλέπουμε λοιπόν εδώ πίσω μας, ο Τάσος Ισαάκ ξυλοκοπήθηκε μέχρι θανάτου στις 11 Αυγούστου το 1996 στη συγκεκριμένη πορεία που αναφερόμασταν προηγουμένως. Ο 25χρονος Τάσος Ισαάκ, παιδιά, και 3 μέρες μετά ως ένδειξη διαμαρτυρίας ο Σολομός που ήταν εξάδερφός του πέρασε στην ζώνη η οποία ήταν ουσιαστικά ελεγχόμενη από τα Ηνωμένα Έθνη, στη ζώνη πάυσης του πυρός, και προσπάθησε να κατεβάσει την τουρκική σημαία. Τελέστηκε, παιδιά, ψυχρό, πυροβολήθηκε στο λαιμό του. Εδώ βλέπουμε φωτογραφία του ανθρώπου που έχει πυροβοληθεί από έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν στην κυβέρνηση του τουρκικού ψευδοκράτους τότε, ο οποίος ήταν δηλαδή πολιτικός και απλώς τον εκτέλεσε εν ψυχρό. Να πούμε ότι το όνομα αυτού του ανθρώπου είναι Κενάν Ακίν και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εκδώσει ένταλμα σύλληψης για τον συγκεκριμένο άνθρωπο, παιδιά. Παρόλο που ήταν πολιτικός, δεν έπαιξε κανένα ρόλο αυτό, γιατί το έγκλημά του προφανώς ήταν ξεκάθαρο και βλέπουμε για άλλη μια φορά ουσιαστικά τους γκρίζους λύκους οι οποίοι ξυλοκοπούσαν τον άνθρωπο, τον Τάσο Ισαάκ, με τη βοήθεια, τέλος πάντων την παρουσία της αστυνομίας εκεί, και από δίπλα βλέπουμε εδώ τον Σολομό που κατέβασε τη σημαία και Τούρκους στρατιώτες οι οποίοι βρίσκονταν στην περιοχή. Το Λίδρα Πάλας κατασκευάστηκε το 1949 και ήταν το μεγαλύτερο και πιο πολυτελές ξενοδοχείο της Λευκωσίας εκείνη την εποχή. Το 1974, μετά την τουρκική εισβολή στην Κύπρο, το Λίδρα Πάλας βρέθηκε στην νεκρή ζώνη, μια περιοχή που χωρίζει τις ελληνοκυπριακές και τουρκοκυπριακές πλευρές. Το κτίριο διατηρείται και συνεχίζει να εξυπηρετεί διάφορες ανάγκες, κυρίως από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών.